Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέγαρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Τώρα, εάν σου αρέσουν τα βίντεο, πάτε ένα like, πάτε ένα hype, έτσι. Και όπως σου είπα, κάνε την εγγραφή σου. Και εμείς πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Έχω βάλει μέσα λίγο στο μυαλό μου τις λέξεις απιστία και προβλήματα μέσα από το οικογενειακό περιβάλλον αυτού του ανθρώπου. Και θέλω να ρωτήσω ότι παρόλο όσα γεγονότα έχουν συμβεί μεταξύ σας, όλα αυτά που έχουν συμβεί τέλος πάντων, που θα δούμε τι είναι, αν θα γυρίσει πίσω αυτός ο άνθρωπος. Αν θα καταφέρετε να είστε μαζί, γιατί έχω βάλει μια πολύ σκληρή σκέψη μέσα στο μυαλό, με την έννοια πια ότι δεν είναι μόνο ένα το πρόβλημα, ότι είναι πολλά και δέχεται αυτή η σχέση πολλές πιέσεις και από την οικογένεια και από απιστία που προέκυψε, γιατί βοήθησε η οικογένεια, γενικά τέτοια ενέργεια. Λοιπόν, για να δούμε. Ναι, βρίσκεται σε μια φάση αυτό το άτομο με τον υπότηξιφόν που χρειάζεται να πάρει αποφάσεις. Πρέπει να τις πάρει αυτές τις αποφάσεις γιατί δεν τον παίρνει άλλο χρόνος. Η αλήθεια είναι ότι είναι ανυπόμονο αυτό το άτομο και λέει θα βρω το θάρρος να συγκεντρωθώ για να επιστρέψω στη σχέση, για να έχουμε επιτυχία. Για να δούμε τι άλλο λέει. Με την εγκράτεια δείχνει ότι κάνει πράγματα που προσπαθούν... δεν βλέπεις, 5 ράβδι εδώ. Ό,τι σου είπα. Πού να το ήξερα. Τέλος πάντων θα σου εξηγήσω. Με την εγκράτεια λοιπόν λέει ότι βρίσκομαι σε μια κατάσταση, προσπαθώ να βρω αρμονία, να τα συνδυάσω όλα, κάπως να τα τακτοποιήσω όλα μεταξύ τους, να βάλω όρια στους ανθρώπους που εμπλέκονται, βλέπεις αυτό που σου έλεγα πριν. Εδώ κάποιοι ξαφνιάζονται γιατί αυτός ο άνθρωπος αλλάζει τη στάση του και θέλει να έρθει προς τα εσένα, γιατί πιστεύουν ότι τα καταφέρανε και είναι όλο μια χαρά. Αυτό βέβαια δεν δημιουργήθηκε εύκολα, δημιουργήθηκε μέσα από πολλές διαμάχες, πολλά εμπόδια, πολλές δυσκολίες. Εδώ κάποιο άτομο από το σπίτι αυτού του ανθρώπου είχε ανταγωνιστικότητα με σένα και πολύ εγωισμό, δηλαδή το ήθελε αυτό το άτομο για τον ίδιο. Μπορεί να είναι η μαμά, η αδερφή να είχε διαζύγιο και να την υποστήριζε αυτό το αγόρι, γενικά να είναι ένα αγόρι που υποστηρίζει πολύ την οικογένειά του. Με όλα τα εμπόδια λοιπόν και τις διαφωνίες που κάνανε σε σχέση με εσάς, όπως είπα πριν, πιστέψανε ότι καταφέρανε και για ένα διάστημα φυσικά από ό,τι ζείτε, έτσι έγινε. Όμως η κάρτα της δικαιοσύνης έχει άλλα πράγματα στο μυαλό της. Η ενέργεια του δίκαιου είναι πολύ ισχυρή αυτό το χρονικό διάστημα και το σύμπαν παίρνει τα πράγματα στα χέρια του, την κατάσταση βασικά. Και τι κάνει, λέει εδώ, θα βγει η νομική αλήθεια στο προσκήνιο. Και όσοι μπερδεύτηκαν θα γίνουν υπόλογοι για αυτά που έχουν κάνει, όποιος και να είναι. Γιατί λέει ότι εδώ υπάρχει μια ενέργεια καρμική και έχουν παρέμβει στη δική σας σχέση άνθρωποι οι οποίοι δεν έπρεπε να το κάνουν και εσύ ήταν η οικογένειά του ή η δική σας. Πολλές φορές η οικογένειά μας δεν είναι τόσο ισχυρή όσο είναι ένα καρμικό. Οι καρμικές σχέσεις είναι πολύ πιο ισχυρές από το ότι είναι η αδερφή μου, η αδερφή σου κτλ. Υπάρχει άλλη σύνδεση. Εσείς έχετε προϋπάρξει σε προηγούμενη παράλληλη ζωή πολλές φορές. Όμως εδώ δείχνει ότι αυτό εδώ το ζευγάρι δέχτηκε πιέσεις από την οικογένεια ή υπήρχε και κάποια οικογένεια εδώ. Για πάμε να δούμε. Για να δούμε.
γιατί αυτό το άτομο δείχνει πολύ δυναμικό, παίρνει πολλές αποφάσεις από ό,τι βλέπουμε. Ναι, θέλει να έχετε μία ευκαιρία ακόμα. Κρυός ηλεονοτοξότης θα μπορούσε να κάνει νέα σχέδια για εσάς και να αναπτύξει πρωτοβουλία ώστε να σας δοθεί αυτή η ευκαιρία που λέγαμε πριν και να δοθεί μια ευκαιρία η οποία έχει πάρα πολλές πιθανότητες να έχει πολύ μεγάλη επιτυχία. Ενθουσιάζεται λοιπόν αυτό το άτομο γιατί βλέπει κάποιες δυνατότητες και αρχίζει να ενεργεί. Αυτό το έκανε μπήκε σε αυτή τη διαδικασία λόγω του ερημίτη, δηλαδή ότι έκανε μια πολύ βαθιά ενδόψυχη ενδοσκόπηση και ένα πνευματικό ταξίδι, βασικά μια πνευματική φώτιση. Έψαχνε μέσα στη ψυχή του αυτό το άτομο γιατί δεν ήταν ευτυχισμένο, γιατί κάπως αλλιώς τα παρουσιάζανε οι άνθρωποι γύρω του, και τελικά έβλεπε ότι όπου και να βρισκόταν ένιωθε μόνος του ή μόνη της. Μέσα του αυτό το άτομο δεν ήταν καθόλου μα καθόλου ευτυχισμένο για αυτό που ζούσε. Και έτσι αποσύρθηκε, εννοώ ότι ρε παιδί μου έψαξε μέσα του ή μέσα της, πολλές φορές δίλιαζε για αυτές τις αποφάσεις που έβλεπε ότι έπρεπε να πάρει. Δηλαδή ήταν μια κατάσταση λίγο περίεργη για αυτό το άτομο, αλλά με τα 8 κύπελα δηλαδή έβλεπε ότι η μόνη διέξοδος για να είναι ευτυχισμένος ήταν να είναι κοντά σου, αλλά καθώς ξεκινούσε να αντιμετωπίσει την κατάσταση, το εγκατέλειπε την ενέργεια αυτή και μετά ξαναγύριζε εκεί που ήταν και μέσα του δεν έβρισκε την αλήθεια, δηλαδή τον πήρε αυτόν τον άνθρωπο πάρα πολύ καιρό, ίσως και μήνες, ίσως και χρόνια, για να το ανακαλύψει. Αυτά τα άτομα λοιπόν που ήταν οι εχθροί, ίσως μία αδερφή ξαναλέω, έβαλε ένα άλλο άτομο δίπλα του, που δεν ξέρω αν έφταιγε ή αν δεν έφταιγε, γιατί δείχνει ότι όταν κατάλαβε τι κάνανε, το τρίτο πρόσωπο, να σου το πω έτσι, κάπως μετανιώνει, ενώ η αδερφή, αν είναι αυτή η ιστορία, δείχνει ότι δεν έχει μετανιώσει καθόλου με τα 5 ξύφη και αυτή η γυναίκα, όποια και γυναίκα να είχε δίπλα της ο αδερφός της ας πούμε, ή αν είναι η μάνα, θα ταιριάζει και για τη μάνα να ξέρεις, είχε ανταγωνιστικότητα έτσι και προσπαθούσε να σε νικήσει με οποιοδήποτε τρόπο μπορούσε. Με οποιοδήποτε τρόπο. Και οποιοδήποτε κόστος να είχε αυτό το άτομο, σε έβγαζε πάρα πολύ επιθετικότητα και σε έκανε bullying, σε έκανε εκφοβισμό με έναν τρόπο. Μάλιστα. Νιώθει τύψεις λοιπόν αυτό το άτομο και κάποιο άτομο, το τρίτο πρόσωπο εδώ, νιώθει κάποιες τύψεις βλέπω, 9 ξύφη, ειδικά αν είναι δίδυμο στο τρίτο πρόσωπο, ή αυτοί τέλος πάντων που έχουν κάνει τη ζημιά σε σένα, άρχισε να τους πιάνει ένα άγχος τώρα, γιατί ξέρεις όταν είναι να εξελιχθούν γεγονότα, αυτοί που εμπλέκονται διαισθάνονται πράγματα. Και αυτοί λοιπόν τώρα τους έχει πιάσει μία τρέλα, δεν κοιμούνται καλά το βράδυ, οι σκέψεις τους είναι μόνο αρνητικές, ποτέ δεν ήταν χαρούμενοι με όλα αυτά που έχουν κάνει, δηλαδή που απομόνωσαν τον άνθρωπο αυτό, που αυτοί ήταν απομονωμένοι από τους άλλους ανθρώπους και από εσάς. Γενικά ζουνε μέσα στην παράνοια αυτοί οι άνθρωποι και βλέπουν εφιάλτες γιατί κάνανε πάρα πολύ κακό σε άλλους ανθρώπους. Εγώ δεν νομίζω να κάνα μόνο σε εσάς κακό, εγώ βλέπω ότι έχουν κάνει και σε άλλους ανθρώπους κακό, από ό,τι καταλαβαίνω. Και γιατί είναι άνθρωποι μέσα στην αρνητικότητα, όπως είπα, στην κατάθλιψη και οι σκέψεις είναι μόνο κακές και υπερβολικές. Μάλιστα. Για να δούμε τι άλλο μας λέει. Παλεύουν ένα ζευγάρι καρμικό, ένα πολύ ο δίδυμος βγαίνει σήμερα, παρθένος δίδυμος και υδροχός. Με τους εραστές εδώ δείχνει ότι παλεύουν κάτι το οποίο είναι θεϊκό. Λοιπόν, δεν μπορεί, άπειρες φορές το έχω πει, το κακό να κερδίσει το καλό.
Μπορεί να κάνει κάποιες έτσι, ατασταλίες και κάπως να νομίζει ότι τα καταφέρνει, αλλά η ψυχική σύνδεση που υπάρχει σε αυτό το ζευγάρι έχει γίνει κάτω από επιλογή άλλων ενεργειών, οπότε δεν μπορεί να διαχωρίσει αυτό το ζευγάρι για πάντα κάποιος. Παλεύει αυτό το ζευγάρι μέσα στα χρόνια, μέσα στους αιώνες για να καταφέρει να είναι μαζί, να έχει μια ισορροπία, το γιν και το γιάν που λέμε, μια ισορροπία, μια ενότητα και αυτή τη στιγμή αυτό νιώθει αυτό το ζευγάρι, νιώθει την σύνδεση και την θέλει αυτή την ευκαιρία. Και άμα είχαν και οικογένεια, θέλει την οικογένεια. Αν δεν είχαν, θέλει αυτό το ζευγάρι να δημιουργήσει οικογένεια. Και οι δύο λοιπόν περάσατε τη φάση του ερημίτη, όχι μόνο ο άνθρωπός σας και εσείς μπήκατε σε αυτή τη φάση. Εδώ δείχνει, σε όποια κατάσταση και να είστε, μπορεί να έχετε παιδί μαζί, παιδί από προηγούμενες σχέσεις, γάμους κτλ. Ένα καινούριο παιδί θα γεννηθεί, θα μπει σαν μέλος στην οικογένεια όταν θα ενωθεί αυτό το ζευγάρι. Γενικά δείχνει με τα 10 κύπελα ευτυχία, ευτυχισμένη σχέση με αρμονία και να νιώθετε και οι δυο γεμάτοι ότι καταφέρατε κάτι το οποίο είναι... Νιώθετε ρε παιδί μου ότι ανήκετε κάπου και οι δυο σας. Για να δούμε. Ζητάτε λοιπόν συνεργασία από κάποιον ή ζητάει συνεργασία αυτό το άτομο από κάπου, από έναν εκκλησιαστικό χώρο για κάποιους, από κάποια φιλικά πρόσωπα για κάποιους άλλους. Ζητάτε συνεργασία να κάνετε ομαδική δουλειά για να καταφέρετε να γίνει αυτή η ένωση. Μαζεύετε λοιπόν ενέργεια όλο αυτό το χρονικό διάστημα, την στέλνετε σε αυτό το άτομο. Κάνετε δηλαδή κάτι σαν οραματισμό, διαλογισμό ή και με την προσευχή σας ακόμα. Συνεργάζεστε άψογα, ειδικά αν έχετε ένα πνευματικό που βγαίνει πάλι πάρα πολύ τελευταία αυτή η ενέργεια, πάρα πολύ και στα live βγαίνει. Θυμάμαι δηλαδή ότι και χθες βγήκε αυτό στο live. Γενικά δείχνει ότι μαθαίνετε, αυτό είναι το σημαντικό, τα πεντάκτηνα είναι εκπαίδευση, εκπαιδευτήκατε, εκπαιδεύεστε και ο ένας και ο άλλος για να δείτε τι είναι πραγματικά η καρμική σχέση. Και με τον άσο των ξυφών, αφού ζητήσατε την ευκαιρία από τον φύλακα άγγελό σας, σας δίνει τον άσο του, το καλύτερο χαρτί για να παλέψετε. Για ποιο λόγο? Για να βγει η αλήθεια στην επιφάνεια, να υπάρξουν νέες συγκρούσεις, ξανά θα υπάρξουν συγκρούσεις με κάποια άτομα. Εδώ βλέπεις ότι αν υποθεί και η αλήθεια η πραγματική, κάποιος θα τραπεί σε φυγή, κάποιος θα ντρέπεται, ξέρεις όλα αυτά τα γνωστά. Αλλά λέτε εσείς ότι έχετε κοινό όραμα τώρα πια με τον άνθρωπό σας και ο ίδιος και εσείς θέλετε να έχετε καθαρή ενέργεια. Με τούτα και με τα άλλα μπορεί να είχαν υποθεί πολύ άσχημα πράγματα μεταξύ σας, λόγια, καταστάσεις και δεν νιώθετε καλά με αυτό. Είναι σαν να παλεύετε και να λέτε ότι θέλω να φύγει αυτή η ενέργεια από πάνω μου και ας γίνει ό,τι γίνει, αλλά εγώ δεν θέλω να νιώθω αυτό το βάρος μέσα μου ότι είπα τόσα άσχημα πράγματα ή μου είπε τόσα άσχημα πράγματα αυτός ο άνθρωπος που έζησα μαζί του μια αγάπη. Γιατί και οι δυο σας νιώθετε για αυτόν τον χωρισμό ένα τεράστιο βάρος, 10 ράβδι, και εσείς ειδικά κάνετε πάρα πολλές προσπάθειες και έχετε φτάσει σε ένα σημείο να είστε πάρα πολύ κουρασμένοι, αλλά δεν παρατάτε την κατάσταση, θεωρείτε καθήκον δικό σας, που παρόλο ότι δεν αντέχετε άλλο, από τις δοκιμασίες που έχουν συμβεί αυτό το χρονικό διάστημα, παρόλα αυτά συνεχίζετε. Εδώ γι' αυτό κάποιοι αναγκάζεστε να ζητήσετε βοήθεια, γιατί δεν αντέχετε και αυτή είναι η βοήθεια, ή από κάποιο φιλικό πρόσωπο ή από τον ιερέα που λέγαμε πριν. Με τον ακόλουθο ξυφών, το άτομο που μας ενδιαφέρει μας λέει ότι θα επικοινωνήσει με πολύ προσεκτικό τρόπο με σένα, διψάει για να μάθει τι σκέφτεσαι εσύ για αυτή την ιστορία τη δική σας, προσπαθεί λέει
με τον τρόπο του ή με τον τρόπο της να προσαρμοστεί και βρίσκεται σε επιφυλακή, ενώ στο παρελθόν δεν έδινε σημασία σε αυτά που γινότανε. Δηλαδή έλεγε παράδειγμα ότι είναι αδερφή μου τώρα, έτσι θα φέρετε, δεν ήθελε να εμπλακεί με λίγα λόγια, τώρα βρίσκεται σε επιφυλακή, μην τυχόν και πει κάποιος κάτι για σένα, να το σταματήσει αμέσως. Βρίσκεται λοιπόν σε μία θαραλέα ενέργεια και με μία δίψα για να μάθει τι ακριβώς έγινε πραγματικά, να το καταλάβει, να το εμπεδώσει, και λέει θέλω να συγκεντρώνομαι πάρα πολύ σε αυτό, να καταλάβω τι έγινε και μετά να επικοινωνήσω μαζί σου. Που εσύ τώρα από την άλλη μεριά με την βασίλισσα των ράβδων αρχίζεις και γίνεσαι πιο ανεξάρτητη, πιο δημιουργική, πιο σίγουρη για τον εαυτό σου και λες ότι εγώ με τη ζωή τώρα πια θα γίνω πιο αποφασιστική και δεν θα αφήσω κανέναν, μα κανέναν, να καταστρέψει ό,τι χτίζω εγώ. Έχεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου τώρα πια λοιπόν, είσαι πιο σίγουρη από ποτέ με το δικό σου εαυτό και λες ότι είσαι ένα παθιασμένο άτομο με αυτή την ιστορία, προσπαθείς να τη λύσεις και να την φέρεις στα νερά σου, να το πω έτσι, με τον καλύτερο τρόπο και φυσικά θα νικήσεις με τους 6 ράβδους. Θα νικήσεις λοιπόν με τους 6 ράβδους, γιατί οι 6 ράβδοι είναι το άτομο που παλεύει κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες και θα νιώσεις πάρα πολύ καλά με τον εαυτό σου, πολύ περήφανος, πολύ περήφανη και δείχνεις τώρα πια εμπιστοσύνη σε αυτό, δηλαδή το πιστεύεις κατά κάποιον τρόπο. Ίσως είναι και η πρώτη φορά που δυναμώνεις τόσο πολύ και πιστεύεις τόσο πολύ ότι θα κερδίσεις. Με τα 3 ξύφη εδώ τώρα ο πόνος που βίωσες εσύ στο παρελθόν ήρθε η ώρα να το βιώσουν οι άνθρωποι που σου δημιούργησαν το τραύμα και το πένθος που περνούσες. Εδώ υπήρξε γλωσσοφαγιά, κακή ενέργεια τέλος πάντων. Αυτός ο πόνος, ο συναισθηματικός, μετά από τις αλήθειες που θα υποθούν, θα το ζήσουν οι άνθρωποι αυτοί και δεν είναι ένας μόνο, είναι παραπάνω από ένα άτομο. Γιατί εσύ με τους 7 ράβδους έχεις παλέψει όπως είπαμε, έχεις ζητήσει από την εγκράτεια να σου δώσει το σπαθί, έχεις πάρει το σπαθί λοιπόν και παλεύεις με όλες τις αντιξοότητες εδώ. Γιατί πατάς γερά τα πόδια σου στη γη και γιατί λες ότι εγώ πρέπει να προστατεύσω αυτήν τη σχέση και να επιμείνω, γιατί έχεις καταλάβει αυτή την ενέργεια, την καρμική σας σχέση. Έχεις 2 άσους στο συγκεκριμένο άνοιγμα, έχεις 2 άσους που σημαίνει ότι ο άσος των ευκαιριών και ο άσος της αλήθειας και των ιδεών, οπότε έχω και την εγκράτεια που είναι η κάρτα της αρμονίας, της θεραπείας, της υπομονής, της μετριοπάθειας και της ειρήνης και της γαλήνης. Δηλαδή όλο αυτό θα σας φέρει όλα αυτά τα στοιχεία και εσάς και το άτομο που σας ενδιαφέρει και γενικά δείχνει με τα 3 πεντάκτηνα ότι αυτό το ζευγάρι είναι σε θέση αυτή τη στιγμή να παλέψει και έχετε στείλει την ενέργειά σας σε αυτόν ή σε αυτήν. Πάμε να δούμε λοιπόν, να ρωτήσουμε 2-3 πράγματα για τον άσο των ράβδων που θέλει το σύμπαν να σας δώσει αυτήν την ευκαιρία. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Θέλει να σας δώσει το σύμπαν μια ευκαιρία ακόμα για να φτάσετε στα 10 κύπελα. Στα 10 κύπελα, στην ολοκλήρωση. Αυτή τη φορά λοιπόν δεν μπορεί να γίνουν λάθη, γιατί θα υποστηρίξει ο ένας τον άλλον την συναισθηματική σας αρμονία. Με τον ερημίτη και οι 2 μπήκατε σε μία φάση μοναξιάς για να ανακαλύψετε τι πραγματικά θέλει η ψυχή σας και γίνατε πιο σοφοί. Αυτό έγινε με μία βασίλισσα νερού, γιατί αυτή λέει δεν τα παρατάει ποτέ, ειδικά σε ό,τι χρειάζεται θεραπεία. Ενδιαφέρεται πάντα, δεν σταμάτησε ποτέ να ενδιαφέρεται
να ενδιαφέρεσαι, εσύ σε σένα απευθύνομαι και με κάποιον τρόπο είσαι πάρα πολύ υποστηρικτικό άτομο για αυτό το πρόσωπο και είσαι ένα άτομο που ξέρεις ότι είναι μπλεγμένο αυτό το άτομο και πρέπει να το θεραπεύσετε με κάθε τρόπο. Ξέρατε ότι είναι δειλός στο παρελθόν με τα 8 κύπελα και με τα 9 πεντάκτηνα εκπαιδευτήκατε ακριβώς για την ανεξαρτησία αυτού του ανθρώπου, να ανεξαρτηθεί από αυτούς που βρίσκεται και είχε πρόβλημα. Νιώθετε πολύ καλά με τον εαυτό σας και την εκπαίδευση που κάνατε και επίσης μας λέει ότι το άλλο άτομο μπορεί όπως σας είπα, να τους βοηθούσε οικονομικά ή τέλος πάντων αυτοί να περιμένανε από αυτόν τον άνθρωπο πάρα πολλά ή αυτός να περίμενε από αυτούς κάποια χρήματα και να μην μπορούσε να έχει την δική του οικονομική καλή κατάσταση και να ήταν πάρα πολύ εγκλωβισμένος. Τα άτομα αυτά με τα 5 ξύφη εδώ για να δούμε τι τους περιμένει. Με τα 5 ξύφη. Με τον ακόλουθο νερού δεν θα μάθουν αυτοί οι άνθρωποι ποτέ να αγαπάνε πραγματικά. Είναι άτομα τα οποία πετάνε τα μυαλά τους και δεν προσέχουν καθόλου, δεν έχουν καθόλου τάκτ, να στο πω έτσι. Έτσι λοιπόν στην αγάπη θα μείνουν στην ενέργεια του ακόλουθου, δηλαδή θα έχουν κάπου την καρδιά τους δοσμένη, αλλά δεν θα μπορούν να την έχουν αυτή την καρδιά αυτή. Άρα τους χτυπάει πάρα πολύ σε ό,τι αφορά την αγάπη στη ζωή τους, ούτως ή άλλως δεν την πίστεψαν ποτέ και την πολεμούσαν αυτά τα άτομα. Θα νιώσουν τύψεις μετά από ένα διάστημα, ίσως νιώθουν και ήδη τώρα, γιατί σας θυσίασαν για 30 αργύρια με το κρεμασμένο και η ζωή τους θα σταματήσει με την έννοια πια, ότι θα υπάρχει περιφρόνηση για αυτούς, δεν θα νιώσουν ασφάλεια, θα είναι μέσα στην αβεβαιότητα. Έχω πει πάρα πολλές φορές και το ξέρουμε όλοι, δεν χρειάζεται εγώ να το λέω, αλλά εντάξει, συζήτηση κάνουμε, μόνη μου την κάνω, ότι όταν κάνεις κακό κάποια στιγμή θα το πληρώσεις. Η πληρωμή είναι αυτή. Όπως είχε σταματήσει η δική σας ζωή και δεν υπήρχε η σύνδεση με το άτομό σας, με το άτομο που σας ενδιαφέρει, έτσι γίνεται και εδώ. Για σας λοιπόν και για τη σχέση σας, για να δούμε τι βγαίνει στο τώρα που βρισκόμαστε, με τους 5 ράβους, βρισκόμαστε ακριβώς στο σημείο που αυτό το άτομο προσπαθεί να ξεμπλεχτεί και τους βάζει τα όρια του. Και παρόλες τις δυσκολίες, είπαμε και πριν, αυτό το ζευγάρι θα καταφέρει να ξετυλίξει το γαϊτανάκι για να είναι μαζί. Πάνω στα 10 κύπελα βγαίνει ο βασιλιάς ξυφών που θέλει να βάλει, λέει, πολύ υψηλά στάνταρ για αυτή τη σχέση και τα βλέπει τώρα με μία λογική και ένα συναίσθημα που δείχνει σοβαρότητα, ακεραιότητα και αυστηρότητα. Δηλαδή θα τα βάλει όλα στη θέση τους. Συνεργάζεστε, είπαμε, με έναν ιεροφάντη, με ένα πνευματικό για να καθαρίσει αυτή η ενέργεια και είστε πολύ κουρασμένοι, έχετε κουραστεί, αλλά με τους 9 ράβδους έχει ταλαιπωρηθεί η πίστη σας εδώ, δοκιμάστηκαν τα πάντα, αλλά λέει βρίσκεστε στο τελευταίο βήμα, είστε πολύ κοντά στην επιτυχία, γι' αυτό και είστε τόσο κουρασμένοι. Με τον άσο ξυφών δείχνει ότι θα μπουν καινούργια δεδομένα, καινούργιες καταστάσεις και με τα 6 πεντάκτηνα το άτομο αυτό γυρίζει να σου δώσει ευγνωμοσύνη αρχικά, να σου δείξει, να σε στηρίξει και γενεοδορία και να σου δώσει πίσω αυτό που έχεις δώσει εσύ, την αγάπη. Να μοιραστείτε την αγάπη και να μην σας δίνει πια μόνο ψίχουλα. Εσείς με τους 9 και 10 ράβδους πραγματικά φτάσατε όντως στα όρια σας, δηλαδή είναι συγκλονιστικό αυτό που βλέπω. Και με τον υπότιτο ράβδον έρχεται ακριβώς την κατάλληλη στιγμή για να δείξει το θάρρος, να κάνει ενέργειες, να σε ελευθερώσει εσένα, να ελευθερωθεί αυτός, να γίνει ο ήρωάς σου τέλος πάντων με πολύ παρορμητικό τρόπο, με επαναστατικό χαρακτήρα και με πολύ πάθος. Πιο πολύ πάθος από ό,τι είχατε στο παρελθόν, γιατί είναι πολύ συγκλονιστικό το γεγονός να ανακαλύπτεις ότι εγώ αυτόν τον άνθρωπο είναι ο σύντροφος ζωής μου και θα κάνω τα πάντα. Αλλάζει όλο το σκηνικό και όντως γεμίζουμε πάθος και λαχτάρα. Κάνει λοιπόν επικοινωνία αυτό το άτομο με τον ακόλουθο ξύφων, προσεκτικά,
Γιατί με τα 4 ξύφη βλέπεις ότι, πώς το λένε, θέλει να το κάνει πάρα πολύ προσεκτικά, γιατί συγκεντρώνει, είπαμε, τις σκέψεις του, προστατεύει αρχικά τον εαυτό του από αυτούς τους ανθρώπους που είχε γύρω του, τα βρίσκει με τον εαυτό του, αναγνωρίζει τα λάθη του, πολύ σημαντικό, έχει ξεκουραστεί, δηλαδή δίνει μία μάχη, ξεκουράζεται, με τις σκέψεις του μιλάω, έτσι, και έτσι προστατεύοντας τον εαυτό του και πληρώνοντας το κάρμα, γιατί τα 4 ξύφη έχουν να κάνουν και με το ζυγό που είναι η ισορροπία και η δικαίωση, αλλά έχει να κάνει και με το σπίτι, με τα άτομα του σπιτιού, το κάρμα του σπιτιού τους, αυτών των ανθρώπων, και έτσι δείχνει ότι το πλήρωσε και τώρα το σύμπαν τον ξεκουράζει, στην ουσία τον καθαρίζει τη σκέψη, το μυαλό, γιατί είπαμε ότι έκανε πάρα πολλές σκέψεις, τον ηρεμεί για να πάρει μια πάρα πολύ σοβαρή και σωστή απόφαση. Με τη Βασίλισσα των Ράβδων εσείς, είπαμε, δυναμώσατε πάρα πολύ για αυτή τη μάχη, και με το άρμα έχετε οπλιστεί με όλη σας τη δύναμη, γιατί πάλευε για πολύ καιρό μέσα σας, πάλευαν 2 αντίρροπες δυνάμεις που μαχότανε για ένα σκοπό. Δηλαδή, ενώ τον θέλατε αυτόν τον άνθρωπο, είχατε μία κατάσταση έντονη, και λέτε ότι τώρα θα δράσω. Βασικά δεν σταματήσατε ποτέ να κάνετε δουλειά με τον εαυτό σας, γιατί μπορεί για κάποιο μεγάλο χρονικό διάστημα να ήταν στάσιμη η ζωή σας και να μην παίρνατε πρωτοβουλίες, αλλά και αυτό το διάστημα ακόμα ήταν η μάχη που δίνατε για να μάθετε τι συμβαίνει εδώ, να ξετυλίξετε την κατάσταση, να βρείτε την άκρη του νήματος. Μόλις το κάνατε αυτό, η αποφασιστικότητά σας είναι ραγδαία και έχετε τον έλεγχο της κατάστασης, δηλαδή πάτε μόνο μπροστά, κρατάτε τα ενία της κατάστασης και σας οδηγούν όλα να κάνετε κινήσεις. Και φυσικά αυτά όλα που μας πάνε στη νίκη με τους 6 ράβδους, που θα νιώσετε πολύ περήφανοι για τον εαυτό σας. Και με τα 5 κύπελα συναρμολογείτε τα κομμάτια της ψυχής σας και θέλετε να μετανιώνετε για κάποια πράγματα που κάνατε λάθος στο παρελθόν και ρίχνετε ίσως και εσείς κάπου ευθύνη στον εαυτό σας, γιατί ίσως εγκαταλείψατε και εσείς την αγάπη αυτή λίγο εύκολα, να στο πω έτσι, όταν γινόταν τα πράγματα. Για όσους νιώθουν έτσι, μετανιώνουν γι' αυτό, γιατί λέτε ότι μετά από αυτόν τον χωρισμό νιώσατε ότι δεν θα υπάρχει αγάπη για εσάς και νιώθατε μόνο απώλεια. Με τα 3 ξύφη είπαμε ότι αυτοί οι άνθρωποι θα πληγωθούν και θα ολοκληρωθεί κάτι που αφορά το εξωτερικό. Άρα λοιπόν έχουμε και αυτή την ενέργεια εδώ, ότι κάποιοι που έχουν σχέση με το εξωτερικό μπορεί να κάνανε κάποια πράγματα, κακή ενέργεια εννοώ, με άτομα που ασχολούνται. Τέλος πάντων ήρθε η ώρα να κλείσει αυτή η ιστορία, και αυτή η ιστορία, γιατί έχετε κάνει κάποιο τάμα εδώ ίσως, δεν ξέρω. Γενικά ήρθε η ώρα να κλείσει ένας πολύ μεγάλος κύκλος χρονικά, 25 έως 35 χρόνια, που επηρεάζει τη ζωή σου από κακή ενέργεια. Και με τους 7 ράβδους είπαμε ότι είσαι αποφασισμένη ή αποφασισμένος, αν είσαι αγόρι που ακούς, να παλέψεις για να προστατεύσεις τη θέση αυτού του ζευγαριού. Εντάξει, ακριβώς. Περίμενα να βγει πιο πριν αυτή η κάρτα, δεν πειράζει, βγήκε τώρα. Με τα 3 κύπελα λοιπόν είστε σε μια φάση που θυμήσου τα 3 κύπελα που είχαν αυτοί που χαιρόταν, αυτοί που σου κάνανε το κακό. Τώρα ήρθε η ώρα να χαρείς εσύ και έτσι να συνδεθείς με τον άνθρωπό σου μέσα από τις συνεργασίες, είπαμε, με τον Ιεροφάντη, τον ιερέα, που έχετε δουλέψει μαζί ή δουλεύετε μαζί και σας στηρίζει σε όλη αυτή τη δοκιμασία που περνάτε. Και επίσης εδώ δείχνει, το έλεγα και αυτό εχθές, ότι μπαίνουν καινούργια πρόσωπα στη ζωή σας, φιλικά, για να σας στηρίξουν, για να σας βοηθήσουν να βρείτε αυτή την άκρη του νήματος, έτσι.
και να μοιραστείτε τώρα τη χαρά σας. Άρα λοιπόν ένας καινούριος κύκλος υποστήριξης πια, δηλαδή δεν θα είναι αυτό το ότι μέχρι τώρα είχατε ανθρώπους που όχι μόνο δεν σας υποστήριζαν, αλλά κάνανε και πράγματα για να σας συμβαίνουν άσχημα θέματα στη ζωή σας. Για να δω λίγο αυτό το ζευγάρι, τι τέλος θα έχει αυτό το ζευγάρι. Αυτό το ζευγάρι δείχνει ότι πήρε μαθήματα, δείχνει με το βασιλιά ξυφών που βγήκε και πριν ότι θα παλέψει για αυτά. Το άρμα βλέπεις δεν το έχεις μόνο εσύ, το έχετε και οι δυο σας. Δεν ξέρω αν είναι λιοντάρι το αγόρι, το κορίτσι καρκίνος. Όλα τα ζώδια παίζουν, έτσι. Όμως βλέπεις εδώ έχω ένα κύκλο με το άρμα που δείχνει και οι δυο είστε σε μια φάση μάχης, δεν τα παρατάτε. Παλεύετε σελήνη, σκοτεινά πράγματα, αλλά η σελήνη έχει να κάνει και ότι θα φανερωθούν όλα αυτά που παλεύετε. Και εδώ με τον Ιεροφάντη δείχνει, βγαίνει επάνω ένας βασιλιάς ράβδων, ένας βασιλιάς πεντάκτηνων, ένας βασιλιάς ράβδων εδώ, δείχνει ότι θα σε διεκδικήσει μέσα από τα μαθήματα που πήρατε και οι δυο σας με τον πύργο. Έτσι, το θυμάσαι, ο πύργος είναι, είπαμε, τα μαθήματα που πρέπει να πάρουμε, αλλά γκρεμίζεται κάτι ξαφνικά, το χάνουμε και έτσι καταλαβαίνουμε τι είχαμε. Και, μάλιστα, εντάξει, δεν μπορούσε να κλείσει καλύτερα το συγκεκριμένο άνοιγμα. Δείχνει λοιπόν αυτό το ζευγάρι ότι και ο φύλακας άγγελός τους είναι μαζί τους, και αυτό το ζευγάρι δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν είναι μαζί, παρόλα όσα έχουν συμβεί, τα σκοτάδια, οι πύργοι εδώ, οι διαλύσεις κτλ. Παλεύατε και εσείς, πάλευε και το άλλο άτομο για να βλέπεις το άρμα εδώ το άρμα και κινείστε ο ένας προς τον άλλον για να φτάσετε να καταφέρετε να είστε μαζί. Συγκλονιστικό το τέλος και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που βλέπεις ή είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμα. Σε ευχαριστώ θερμά, αν σου άρεσε κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτε ένα hype και κάνε και την εγγραφή σου και πάτα στο σημείο που λέει, έχει ένα κόκκινο κουδουνάκι, πάτησέ το στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να με ακολουθείς. Κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ σε αυτό το κανάλι που ανεβαίνει ένα βίντεο και στο Taromania Destiny, εκείνη θα με ακολουθήσει στο Instagram, Taromania κάτω Παύλα Destiny, στο Facebook Taromania Destiny, στο TikTok με το ίδιο όνομα, στη σελίδα με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και εγώ εύχομαι αυτό το ζευγάρι και όλα τα ζευγάρια να καταφέρουν να φέρουν αυτήν την απίστευτη ισορροπία μέσα από εκπαίδευση, μέσα από πόνο, μέσα από πολλά που σας έτυχαν, αλλά στο τέλος θα νικήσετε, γιατί είπαμε ότι η αγάπη πάντα νικά και αυτό είναι ένα άνοιγμα που μας το αποδεικνύει περίτρανα αυτού και αν νομίζει κάποιος ότι είναι λάθος αυτό, κάνει λάθος ο ίδιος. Δεν υπάρχει περίπτωση να νικήσει το κακό. Εύχομαι να περνάτε καλά και να αγαπάτε τον εαυτό σας.